Μία απορία έχω μόνο. Από τότε που μπούκανα δηλαδή οι Παλαιστίνοι στο Ισραήλ, 7 Δεκάτου, από τότε έχω αυτή την απορία. Δηλαδή θέλω να πω, ο Πούτιν εισέβαλε στην Ουκρανία. Λογικό. Όχι αποδεκτό. Παράνομο, ανήθικο, αλλά είναι λογικό. Ήταν πιο δυνατός, ήθελε Ουκρανία, καταδικαστέο. Ακόμα και ο Χίτλερ έχει δυναμώσει, φαινόταν ο τύπος, τα θέλει όλα. Έχει μια λογική. Αλλά επειδή στην λίγο δεν το επιδοκιμάζουν, διακρίνουμε το χαρακτηρισμό της δυνατότητας από την ηθική. Μπορεί να μην τους βγήκε. Άλλο. Αλλά ένα λογικό σκεπτικό υπάρχει. Αν είχε μπουκάρει, ας πούμε, το Λουξεμβούργο στη Γαλλία, η πρώτη σκέψη δεν θα ήταν που πάτε ρε μαλάκες. Άσχετα από το αν είναι σωστό ή δεν είναι, πάση περιπτώσει, λες. Για ποιο λόγο, ποιος είναι ο αντικειμενικός σκοπός, ο Άνσκ που λέγαμε στο στρατό. Γιατί πάντα και στη ζωή υπάρχει αίτιο και αιτιατό. Κάνουμε κάτι για κάτι άλλο έτσι. Και ασχέτως και το ποιος έχει δίκιο. Στη διαμάχη Ισραήλ-Παλαιστινίων, γιατί οι περισσότεροι πετάτε ακόμη και συνθήματα τα οποία είναι άκυρα εντελώς. Free Palestine. Τι δεν πει Free Palestine. Από ποιον? Η λύση των δύο ανεξάρτητων κρατών έχει προταθεί και έχει απορριφθεί από τους Άραβες. Από τους Παλαιστίνιους. Δηλαδή λέτε ένα ζήτημα το οποίο ήδη οι Παλαιστίνοι το θέλουν, το έχουν απορρίψει. Είχαν αυτονομία. Στη Δυτική Όχθη και στη Γάζα έχουν αυτονομία. Δεν πειράζει κανένας. Παίρναν και τη βοήθεια, την κάναν λαγούμια και όπλα. Οκ. Αλλά το from the river to the sea ουσιαστικά σημαίνει να φύγουν οι Εβραίοι από εκεί. Εγώ δεν σου λέω είναι σωστό ή λάθος το αίτημα. Αλλά πιστεύετε ότι είναι διαπραγματεύσιμο. Δηλαδή, αν κάτσει κάποιο να διαπραγματευτεί ότι πρέπει να φύγει, αυτό είναι το αίτημα τη μια πλευρά. Ακόμα και εμείς με τους Τούρκους έχουμε κάνει την κρίζα. Αυτά τα θέλουμε, δεν τα συζητάμε. Φαντάσου να λέγανε οι Τούρκοι, εμείς θέλουμε οι Έλληνες να φύγουν από εδώ. Τι είναι συζητήσεις. Αλλά ούτε αυτό έχει σημασία. Ασχέτως του ποιος έχει, τι έχει. Αυτή την απορία δεν έχει πει κανένας, δεν μου την έχει λύσει. Η Παλαιστίνη, η Χαμάς, εν προκειμένου. 7 Δεκάτου. Γιατί το έκανε αυτό το Γιούρουσι. Μπούκαρε μέσα. Σκότωσε, βίασε 1000-1200 άτομα, πήρε και ομήρους. Με ποιο σκοπό. Ποιο ήταν το σκεπτικό, τι, θα καταλάβουν όλο το Ισραήλ. Μην αρχίσετε να μου γράφετε καλά και οι Ισραηλοί έπρεπε να ισοπεδώσουν, να σκοτώσουν μωρά. Δεν έπρεπε, καταδικάζουμε. Δεν είναι άλλο πράγμα. Εγώ προσπαθώ να καταλάβω. Μαζευόντουσαν όλοι αυτοί οι μουσάτοι τη Χαμάς τέλος πάντων με τηλεδιάσκεψη από το Κατάρι δισεκατομμυρίων που καθόντουσαν αυτοί με τη βοήθεια. Εν πάση περιπτώσει και συζητούσαν και λέγανε αυτό είναι σχέδιο που κατέστρωσαν. Δεν είναι μια παρέα βλαμμένων που είχαμε εμείς κάτι χρυσαυγίτες, κάτι χαζούς, λέγανε να βγούμε το βράδυ να κυνηγήσουμε μετανάστες. Και αυτό το καταλαβαίνω, είναι λογικό. Είναι 5 βλαμμένοι και πάνε να σκοτώσουν όποιον Εβραίο συναντήσουν. Λογικό είναι. Αυτή είναι ολόκληρη προεργασία, ολόκληρη οργάνωση. Είναι αυτοί που τους ψήφισαν οι Παλαιστίνοι από το 2006, δεν έχουν ξανακάνει εκλογές. Δεν έχει σημασία. Εκπροσωπούν την εντότητα αυτή της Γάζας, τους Παλαιστίνιους. Σκέφτονται όλοι μαζί και λένε λοιπόν μάγκες. 7-8 θα μπουκάρουμε στο πάρτι, στο αυτό, στη συναυλία. Εβραίους, παιδιά, γυναίκες, ό,τι βρούμε. Σκοτώνουμε και παίρνουμε και ομήρους. Ένας δεν ρώτησε, ναι, για ποιο σκοπό, για ποιο λόγο, δηλαδή μετά. Γιατί είχαν και γυρία. Του είπαμε μετά τι θα κάνουν. Κανένας δεν το σκέφτηκε αυτό. Η Χαμάς έχει απαντήσει. Δηλαδή υπάρχει κάποιος λογικός άνθρωπος από αυτούς που υποστηρίζουν και τους Παλαιστίνιους που έχουν και δίκιο μέχρι σε ενός σημείου. Λογικό φυσικά. Μην μπερδεύεστε με την αριστερή λαϊκή. Οι αριστεροί είναι μανιχαϊστές. Ή με αυτούς στάση ή με τους άλλους. Δηλαδή κάποιος μπορεί να υποστηρίζει και το Ισραήλ, αλλά να διαφωνεί και με τον Νετανιάχου και με τον τρόπο αυτό που το Ισραήλ φέρεται τώρα, σκοτώνει. Σε κάθε περίπτωση, εγώ ρωτώ κάτι άλλο. Τι ακριβώς ήταν, σκεφτόντουσαν ποιον είναι δηλαδή, το επόμενο βήμα. Δηλαδή μαζευόντουσαν, λέγανε λοιπόν θα πάμε, θα ρημάξουμε. Αυτό είναι το σχέδιο. Μετά, τι περίμενα, δεν με έχει απαντήσει κανένας. Γιατί αν βρούμε αυτή την απάντηση, ίσως καταλάβουμε λίγο ποιον έχεις απέναντί σου. Γιατί δεν πρέπει να ζητάς και από την άλλη μεριά, λες, απευθώ να τα βρει. Ρε φίλε, οι τύποι, τι να βρω, δεν ξέρω. Πιστεύετε ότι υπάρχει λογική, εγώ δεν είναι quiz. Δεν το ξέρω εγώ και περιμένω να το βρείτε κι εσείς. Και εγώ έχω αυτή την απορία. Είναι η μόνη απορία που έχω, όλα τα άλλα τα καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω γιατί ο Νετανιάχου είναι ακροδεξιός, θέλει να εξαφανίσει τους χίλια δυο. Και οι Παλαιστίνοι γιατί τους μισούν, γιατί σκοτώνουν. Τι εκδοχή μπορεί, δηλαδή, ας πούμε ότι θα τους προκαλέσουμε και μετά θα σκοτώσουν όλο τον άμαχο πληθυσμό μας για να συγκινηθεί ο υπόλοιπος κόσμος. Είναι δυνατόν να είναι αυτό το σκεπτικό? Δεν θέλω, γιατί αυτό δεν είναι σκεπτικό ανθρώπων που νοιάζονται για το λαό τους. Αλλά δεν ξέρω τι σκεπτικό. Έχει κάποιος κάποια λογική απάντηση. Ούτε καν το δεν τους βγήκε. Δεν είναι ότι δεν τους βγήκε. Τι θέλαν δηλαδή και δεν τους βγήκε? Δεν έχω καταλάβει από την αρχή. Αν κάποιος μπορεί και να μου απαντήσει, δηλαδή αυτή είναι μια πορεία, ξέρεις για ποιο λόγο ήρθαμε στον κόσμο, αν έχει νόημα η ζωή, αν υπάρχει Θεός και αυτό. Αυτή την απορία. Αν μπορεί κάποιος να μου τη λύσει,